Αυτό όμως για να γίνει μια πραγματική, αξιόπιστη, βιώσιμη πρόταση διακυβέρνησης της χώρας, πρέπει να κάνετε τη δουλειά σας κι εσείς οι πολιτικοί. Και να επιλέγουμε εμείς τον κουρέα μας, γιατί ξέρετε κάτι. Ναι, εντάξει, και εμείς φταίμε που σας ψηφίζουμε, αλλά κι εσείς φταίτε γιατί δεν κάνετε τη δουλειά σας. Από τη Νέα Δημοκρατία, από το λαός μέχρι το Κουκουέ, μέχρι το Κουκουέ, κανένα κόμμα δεν έχει παρουσιάσει αυτή την πρόταση στο λαό. Ακούστε, δεν υπάρχουν πια κόμματα. Τελείωσε αυτή η ιστορία. Εδώ μέσα στα ίδια κόμματα, όπως είπατε και προηγουμένως, υπάρχουν άνθρωποι διαφορετικών πεποιθήσεων. Υπάρχουν συνάδελφοί μου στη Νέα Δημοκρατία που δεν έχουν καμία σχέση μαζί τους. Δεν σας κρύβω, και επειδή μου αρέσει να λέω με τα ονόματά τους εγώ. Άκουσα τον κοινοβουλευτικό, άκουσα τον κύριο Δένδια, Ναι. έτσι, ο οποίος έκανε μια ανακοίνωση την ημέρα της συμφωνίας ότι θα το εξετάσουμε, να δούμε να το ψηφίσουμε, την ώρα που εγώ ήμουν ήδη στα κάγκελα. Δεν έχω καμία σχέση εγώ με αυτόν τον κύριο. Καμία. Και εδώ πρέπει να χωρίσει η ραπτοστάρι. Διότι εδώ είναι αυτοί που θα μείνουν ως politically correct προκειμένου να τους χαιρετούν είτε στις Βρυξέλλες είτε στις μασονικές στοές που συχνάζουν τις νύχτες ή στις λέξεις Bilderberg, και οι υπόλοιποι οι οποίοι έχουν άλλες αρχές. Και οι οποίοι δεχόμαστε, αν θέλετε, να μην έχουμε πολυτέλειες που έχουμε σήμερα, αλλά τουλάχιστον έχουμε το κεφάλι μας ψηλά και η Ελλάδα και ο ελληνισμός και η Ορθοδοξία είναι κάτι πολύ πιο σημαντικό από ότι η υποταγή και ο συμβιβασμός. Ξέρετε, είναι